μεταναστευτικό απέναντι σε ανθρώπους φτωχούς και ταλαιπωρημένους που έρχονται εδώ και είτε φτιάχνουν στρατόπεδα συγκέντρωσης, είτε μιλούν με έναν τρόπο απαξιωτικό. Είμαστε χώρα καταγωγής μεταναστών πια. Εκατοντάδες χιλιάδες νέοι άνθρωποι, επιστήμονες με κατάρτιση κτλ. Τους στέλνουμε, ψάχνουν δουλειά στη Γερμανία ή και στην Αυστραλία. Και ρωτώ τώρα το γονιό που μας ακούει, το ξέρει ή που θα βρεθεί μπροστά στην κάλπη. Θα το ρωτήσει τον πατέρα, το παιδί του, τον πατέρα. Τι έκανες πατέρα, μάνα, στις 6 Μαΐου του 2012. Μπορεί αυτός ο γονιός να πει ότι με την ψήφο του έδωσε ευχή του παιδιού, αυτό που μας έδιναν οι πατεράδες μας, ότι ρε παιδί μου πάρε ένα πτυχίο, θα βρεις μια δουλειά, να ζήσεις καλύτερα. Του έδωσε την ευχή και τον πολιτικό στόχο που έχει κάθε πολιτισμένη κοινωνία, ότι οι νεότερες γενιές πρέπει να ζουν καλύτερα από τους προηγούμενους, καλύτερα από εμάς. Και εμείς τι έχουμε φτιάξει, τι έχουν κάνει με τα μνημόνια τους, τι έχουν κάνει με την πολιτική τους. Να λέμε ρητά, με υπογραφές, με στοιχεία, ότι τα νέα παιδιά θα ζήσουν χειρότερα από εμάς. Και αυτό θεωρείται εξυγχρονισμός, θεωρείται αμαρτία να έχεις σπουδάσει το παιδί, θεωρείται να θέλεις μια γενιά να ζήσει καλύτερα από την προηγούμενη. Λοιπόν, Δημήτρη από το Πασόκ, όπως λένε και τα τραγούδια, Μαρία από τη Νέα Δημοκρατία, γονείς που ψηφίζετε αυτά τα δύο κόμματα, αναμετρηθείτε με τα παιδιά σας και το μέλλον σας και το μέλλον των παιδιών και δώστε απάντηση. Διότι θα σας ρωτήσουν, ψηφίσατε για να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, ψηφίσατε για να μην μείνει νέο παιδί εδώ, ψηφίσατε για να εξαθλιωθεί περισσότερο η χώρα. Είμαι τόσο έτσι αυστηρός, γιατί αγαπητοί φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι και όσοι μας ακούτε, εδώ δεν έχει στην ψήφο στις 6 του Μάη τη δικαιολογία, δεν ήξερα, δεν κατάλαβα, με παραπλανήσανε, μου είπαν τόνα, μου είπαν τ' άλλο, δεν είχα διαβάσει το μνημόνιο, αυτά τα λέει ο Χρυσογοίδης. Το υπέγραψε και από εκεί και πέρα τον μάζεψε, ας το πούμε, η γραμματική. Δεν το έχει διαβάσει. Εδώ ξέρουμε τι θα συμβεί την επομένη των εκλογών. Ξέρουμε ότι αν τους αναδώσουν τη δυνατότητα, με την ψήφο ο ελληνικός λαός, με τα καλπονοθευτικά συστήματα, αυτό το bonus του 50%, θα συνεχίσουν ποιο, αυτό το καταστροφικό έργο, ποιο, αυτό που γράφει το μνημόνιο, ποιο μνημόνιο, το μνημόνιο 2, αυτό που έχουν υπογράψει, αυτό που ξέρουμε πολύ καλά τι θα κάνει. Πρώτο μέτρο, τον Ιούνιο θα συνεδριάσουν για να πάρουν μέτρα νέων περικοπών τουλάχιστον 12 δις. Και αυτό τι σημαίνει? Νέες περικοπές στις συντάξεις στα επικουρικά, νέες περικοπές στις κοινωνικές δαπάνες, νέες περικοπές στα φάρμακα. Πήγα στον Ποδοσάκιο, πήγαμε την προσωπία στον Ποδοσάκιο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα σε ποια κατάσταση είναι τα δημόσια νοσοκομεία, χαρακτηριστικό παράδειγμα σε ποια κατάσταση θα βρεθούν πιο τραγικοί με τις νέες περικοπές. Ένα καλό κτίριο, όμορφο, από τα ομορφότερα, χωρίς το απαραίτητο προσωπικό. Λείπουν γιατροί στην παθολογική κλινική, λείπουν φαρμακευτικό υλικό, λείπει ιατρικό υλικό. Και αυτό λέγεται σύγχρονη πολιτική. Αυτή η κατάσταση θα επιδεινωθεί, θα προχωρήσουν σε κλείσιμο νοσοκομείο. Δεν το λέω εγώ επειδή με πιάσε ίστρος εδώ για να κερδίσουν ψήφο. Το λένε τα μνημόνια. Το λέει ο Λοβέρδος. Το ξέρει ο άλλος. Το έχει ακούσει. Μην κάνει πως δεν κατάλαβε την επόμενη μέρα ότι δεν μπορώ να βρω περίθαλψη. Στον Ποδοσάκιο, εδώ, εκεί κτλ. Επομένως, ξέρει πάρα πολύ καλά τι θα συμβεί. Άρα, αφού ξέρει πάρα πολύ καλά, ανάλογα να συμπεριφερθεί. Ξέρει πάρα πολύ καλά ότι με το νέο μνημόνιο θα αυξηθούν περισσότερο οι άνεργοι. Έκανα μια βόλτα στο κέντρο της Πτολεμαΐδας. Είδα αυτό που εμφανίζεται από την περίφημη Ερμού, από τις πιο κεντρικές, πιο γκλαμουράτες, επιτρέψτε μου την ελληνική έκφραση, δρόμους, οδούς της Ελλάδας. Κλειστά μαγαζιά. Κλειστά μαγαζιά. Και θα συνεχίσει αυτό το κλείσιμο των καταστημάτων. Θα συνεχίσει η καταστροφή των μικρομεσαίων επιχειρηματιών. Θα αυξηθεί η ανεργία αφού θα υπολύσουν περισσότερο κόσμο. Γιατί δεν τρομοκρατούμε τον κόσμο, είναι μια πραγματικότητα. Γιατί πάνε με τέτοιες λογικές. Με λιτότητα, με ύφεση. Και είναι ντροπή των καθηγητάδων που βγαίνουν στα κανάλια και λένε μα δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Ποιος τους είπε, ας τους βάλουν με μυαλό οι φοιτητές τους, κάτι στρατευμένοι εντός εισαγωγικών καθηγητάδες που έχουν να ενισχύσουν ότι με ύφεση, με λιτότητα, με περικοπή θα μπορέσεις να αντιμετωπίσεις το πρόβλημα του χρέους και της ανάπτυξης.